Εντάξει, Λάρη, είναι ώρα για το τραγούδι μας. Α, ναι, Μπομπ. Τι κάνω εγώ? Για να δούμε. Α, ξέρω, εσύ παίζεις την κιθάρα. Μπομπ, δεν έχω χέρια. Ω, έχεις δίκιο. Εντάξει, τότε να παίξεις αυτό. Δεν θέλω να παίξω αυτό το πράγμα, θα φαίνομαι χαζός. Ω, έλα τώρα, θα έχει πλάκα. Όχι, δεν πρόκειται να το κάνω. Είναι για τα παιδιά. Εντάξει, αλλά καλά θα κάνουν να μην γελάσουν. Εντάξει, και εσύ καλά θα κάνεις να πας εκεί έξω. Αν θες να μιλάς στις ντομάτες ή στο αγγουράκι αυτό, να χορεύεις με τις πατάτες γυαλό ζαρζαβαντικό. Έχουμε ωραίο σοου για εσάς. All right.